Γαβαλάς Μανώλης λέγομαι, είμαι ιδιωτικός υπάλληλος άνεργος. Ιδιωτικός υπάλληλος είπατε. Ναι. Ναι, παιδί μου, δεν άκουσα. Λοιπόν, είμαστε νούμερα. Αυτό βγάζω εγώ από τη συζήτησή σας. Είμαστε ποσοστά, είμαστε ψυχροί αριθμοί. Τίποτα άλλο. Μα το Θεό μου, αυτή τη στιγμή μου σηκωθεί η τρίχα. Είσαστε στον κόσμο σας. Σε έναν πολιτικό κόσμο, ο οποίος δεν έχει καμία επαφή με την πραγματικότητα. Ούτε με τον κόσμο. Κάποιοι μπορεί να τριγνάνε λίγο παραπάνω ανάμεσα στον κόσμο, να έχουν μια επαφή. Ωραία, όλα καλά. Να δώσουμε, γιατί είχε τώρα και τον βλέπω τον κύριο, τον εκπρόσωπο του Ποτάμι, συγχαρητήρια στον κύριο Μπόμπολα. Έφτιαξε ένα ωραίο το κόμμα, πήρε έναν υπάλληλό του από το Μέγκα. Τον τοποθέτησε. Μου έρχονται 3-4 αγωγές. Διευθυντής. Συγγνώμη. Έχω δέσει σήμερα. Να ζητήσω συγγνώμη. Μια αγωγή ο Μαρινάκης, μια ο Μπόμπολας. Ότι εγώ είμαι ο κατεξοχήν άνθρωπος του Μέγκα, γιατί εκεί έχω κάνει περισσότερες κοινωνικές να βγάλουμε τα ονόματα. Απλά θέλω να πω ότι πώς το μηντιακό σύστημα κατάφερε και έφτιαξε 1,6% μέσα σε 3 μήνες. Και έπεισε και τόσους ανθρώπους να το ψηφίσουν, εννοείται. Χωρίς πρόγραμμα, χωρίς τίποτα. Χωρίς τίποτα. Εντάξει, δεν μπήκατε στον κόπο να το δείτε. Μόνο με διαφημίσεις. Λοιπόν, υπάρχουν άλλα κόμματα που είναι χρόνια. Είναι χρόνια κόμματα. Μην τους πας την πρόταση, πάνε την ευθύνη στους ψηφοφόρους. Γιατί το ψηφίσανε, συμφωνώ. με τι κριτήρια. Υπάρχει ένα κόμμα Ελλήνων Κυνηγών που πήρε 55.000 ψήφους, το οποίο δικαιολογώ τους ψήφους αυτούς. Ποιος κρύβεται και από αυτό πίσω κανείς? Όχι, το δικαιολογώ τους συμπολίτες μου να ψηφίσουν αυτό το κόμμα μόνο στην περίπτωση που είχαν προγραμματικές δηλώσεις να σας πάνε στο κυνήγι. Μα το Θεό. Δεν μπορώ να καταλάβω ούτε εμάς που βασικά υπάρχει αυτό το θέμα που μόνο η κυρία Κρυβοπούλου έθιξε προς το τέλος, ούτε καν ο κ. Δαφαζάνης του ΣΥΡΙΖΑ. Ο πόλεμος που έγινε μηντιακά τις τελευταίες μέρες από Κυριακή σε Κυριακή ήταν εσχρός. Σε ποιον? Απέναντι στην αποσταθεροποίηση. Εκβιασμοί και απειλές. Εκβιασμοί, απειλές, μόνο ο Γκοτζίλα βγήκε να μας φάει. Δημοσκοπήσεις. Ο Γκοτζίλα. Δεν θα είχαν τα δικαιώματα. Προφανώς. Είναι ένα τριχιαστικό. Το μόνο που μένει στους κυβερνώντες, οι οποίοι πρέπει να πούμε ότι ωραία τα μοιράσατε, τα ποσοστά των εκλογών αυτών σε σχέση με ποια προηγούμενο ποσοστά πρέπει να συγκριθούν. Εγώ θα τα διαχωρίσω σε προ-μνημονίου και μετά μνημονίου. Προ-μνημονίου Νουδού Πασόκ 5.300.000 ψήφοι. Ευρωεκλογές 1.750. Αν αυτό δεν σας αρκεί για να καταλάβετε ότι ο λαός ζητάει όχι απλά να σταματήσετε τα μνημόνια, γιατί υποτίθεται τελειώνουνε, τους άλλους υποτίθεται, ναι, υποτίθεται, να σταματήσει η εφαρμογή τους. 2 χρόνια ακόμη πάνε τα ήδη υπογεγραμμένα μνημόνια. 2 χρόνια ακόμη πάει η εφαρμογή των μέτρων που προβλέπονται από τα ήδη υπογεγραμμένα. Γι' αυτό λοιπόν εγώ αυτή τη στιγμή λέω ότι ο λαός δεν είναι ότι ζητάει να μην γίνουν άλλα μνημόνια. Ο λαός πιστεύω ότι ζητάει να μην εφαρμοστούν καν πλέον από εδώ και πέρα. Αν από το 5.300 να φτάσουμε σε ένα 750 για τους 2 κυβερνώντες μνημονιακούς δεν επαρκεί για να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να συνεχίσουν, ο Θεός και η ψυχή τους. Μάλιστα. Μία παρατήρηση, κύριε Χατζηνικολάου.